δημοσκόπηση συγκεκριμένη είχε κάποια χαρακτηριστικά τα οποία αποδεικνύουν ότι η περιφέρεια Πελοποννήσου ταυτίζεται απόλυτα με τις προτεραιότητες της κοινωνίας. Θεωρώ πάρα πολύ σημαντικές εκείνες τις κάρτες και εκείνες τις ερωτήσεις που είχαν να κάνουν με τα προβλήματα των πολιτών και μάλιστα αναπεριφερειακή ενότητα. Και φυσικά κατανοούμε απόλυτα ότι τα προβλήματα της Αρκαδίας από τη Μεσσηνία και τη Λακωνία, την Αρκαδία και την Αργολίδα μπορεί να είναι σε διαφορετική σειρά. Αν δείτε τις προτεραιότητες της περιφέρειας Πελοποννήσου αναπεριφερειακή ενότητα, θα δείτε πόσο πολύ ταυτίζεται με τις ανάγκες της κοινωνίας. Αυτό είναι κάτι που μας ικανοποιεί πάρα πολύ. Ένα δεύτερο που θέλω να σας πω. Η ανάλυση που κάνετε στη συγκεκριμένη κάρτα, και θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι έχω και μία εμπειρία σε αυτό το θέμα, ότι δηλαδή ένα ποσοστό, επειδή λέει ναι, καθαρό ναι στον Περιφερειάρχη, όλο το υπόλοιπο ποσοστό είναι εναντίον του Περιφερειάρχη, είναι κατά τη δική μου γνώμη καθαρά αλχημία της ανάλυσης. Δεν αναλύεται με αυτόν τον τρόπο η συγκεκριμένη κάρτα. Ένα ποσοστό 34 και 35% είναι πολύ μεγάλο ποσοστό στη σημερινή εποχή. Η εποχή είναι κρίσιμη. Οι πολίτες δεν εμπιστεύονται εύκολα και αυτό το κατανοούμε πάρα πολύ. Γι' αυτό και κάνουμε καθημερινό αγώνα να γίνουμε αξιόπιστοι συνομιλητές των πολιτών. Ο ελληνικός λαός βιώνει μία από τις χειρότερες στιγμές στην ιστορία του. Έχει δεχτεί πολλές υποσχέσεις από διάφορους πολιτικούς διαχρονικά και σήμερα είναι πολύ σημαντικό να είναι διστακτικός και να αμφιβάλλει. Είναι ένα πολύ ικανοποιητικό ποσοστό, πολύ μεγάλο ποσοστό, το οποίο απαντάει ένα καθαρό ναι στην περιφέρεια Πελοποννήσου σε σχέση με την διοίκηση. Θα δείτε, είναι εντυπωσιακά τα αποτελέσματα της δημοσκόπησης. Δείχνουν υπεροχή του κυρίου Τατούλη σε όλους τους τομείς. Νομίζω πως όταν βλέπουμε ποσοστά άνω του 50% αλλά και άνω του 60% σε χαρακτηριστικά του προφίλ του Περιφερειάρχη, από το αν είναι πολιτικός, ο οποίος είναι συνεργάσιμος και προσιτός στους πολίτες, από το αν είναι πολιτικός ο οποίος νοιάζεται για τα προβλήματα των πολιτών, από το αν είναι πολιτικός ο οποίος έχει μεγάλο εύρος και είναι αξιόπιστος πολιτικός ακόμα και για την κεντρική πολιτική σκηνή. Εκεί λοιπόν διαμορφώνεται μέσα από τη δημοσκόπηση ένα σημαντικό θετικό προφίλ για τον Περιφερειάρχη. Η ένδειξη που μου είπατε σε σχέση με τη διοίκηση και τη διαφάνεια, πιστέψτε με, ότι αυτή τη στιγμή ένα τέτοιο ερώτημα για οποιονδήποτε ασκεί διοίκηση θα έχει αυτά, αλλά και πολύ χειρότερα αποτελέσματα. Είναι δύσκολες οι εποχές. Αυτό που προσπαθούμε καθημερινά είναι να μπορέσουμε να αποδείξουμε με όλους τους τρόπους, παρόλο που πολλές φορές δεχόμαστε έναν πόλεμο που θεωρούμε ότι είναι άδικος. Εμείς όμως έχουμε κλείσει τα αυτιά μας αυτές τις ειρήνες, γιατί κοιτάμε τα μάτια στον πολίτη και θέλουμε να απευθυνόμαστε μόνο στον πολίτη. Προσπαθούμε καθημερινά να διορθώνουμε πιθανά λάθη, δεν είμαστε αλάθητοι, να γινόμαστε πιο αξιόπιστοι στον πολίτη. Η διαφάνεια της περιφέρειας Πελοποννήσου, η αξιοκρατία της περιφέρειας Πελοποννήσου, θεωρώ ότι αποδεικνύεται με τον καλύτερο τρόπο για όλα τα θέματα, για τον τρόπο που λειτουργούμε. Βλέπετε ότι είστε πάντα παρόντες στη διαδικασία της συνεδρίασης της Οικονομικής Επιτροπής. Εδώ συζητούνται τα πάντα. Μπορείτε να έχετε οποιοδήποτε στοιχείο θέλετε για οποιοδήποτε θέμα. Επίσης, δεν σας προβληματίζει ότι το μεγαλύτερο έργο της περιφέρειας που είναι η διαχείριση των απορριμμάτων, όπου εκεί μιλάμε για ένα έργο που οι εταιρείες έρχονται να βάλουν χρήματα, μεγάλες εταιρείες, δεν σας προβληματίζει ότι δεν υπάρχει ένσταση, δεν υπάρχει αντίδραση, δεν υπάρχει αυτό που λέμε φασαρία. Όλα γίνονται κάτω από άπλετο φως. Θα συνεχίσουμε, αξιολογούμε τα αποτελέσματα της δημοσκόπησης. Η άποψή μας είναι ότι η δημοσκόπηση αυτή, σε αυτή τη χρονική στιγμή που γίνεται, έχοντας μέσα και άλλους υποψηφίους που ανήκουν σε πολιτικά κόμματα, θέλω να το τονίσω αυτό, δείχνουν την υπεροχή του Πέτρου του Τατούλη, το προφίλ ενός πολιτικού, ο οποίος ουσιαστικά από τη δημοσκόπηση είναι ανεξάρτητος. Είναι ο μόνος ο οποίος είναι ανεξάρτητος και παρόλα αυτά τον εμπιστεύονται οι Πελοποννήσιοι πολίτες. Νομίζω πως αυτή την εκτίμηση κάνουμε ως περιφέρεια. Είναι και η δική μου προσωπική ανάλυση και επαναλαμβάνω και σας λέω ότι
Όταν θέλουμε να δούμε μία δημοσκόπηση, το ξέρετε και πολύ καλύτερα από μένα, κοιτάμε τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, κοιτάμε τη δυναμική, κοιτάμε την τάση. Τι να πούμε, όταν ο Περιφερειάρχης του Πελοποννήσου έχει ένα ποσοστό καθαρής ψήφου που αγγίζει το 35 και ο αμέσως επόμενος έχει 7,8. Να κάνουμε ακόμα ένα σχόλιο για το ποσοστό περίπου, το 60% 58 αν δεν κάνω λάθος αυτή τη στιγμή, το οποίο δηλώνει ότι θεωρεί καλύτερο να είναι κάποιος άλλος επόμενος Περιφερειάρχης και όχι ο κ. Στατούλης. Ένα σχόλιο και σε αυτό το πράγμα. Αυτό το ποσοστό δεν είναι ποσοστό που λέει ότι το 35% θέλει τον κύριο Τατούλη και το 60% λέει είναι απέναντι από τον κύριο Τατούλη. Αυτό το ποσοστό πάει αναλογικά και στους άλλους πιθανούς υποψήφιους. Να δούμε λοιπόν τους άλλους πιθανούς υποψήφιους και να δούμε ποιος είναι αυτός ο οποίος ξεκάθαρα αυτή τη χρονική στιγμή και με αυτά τα ονόματα υπερτερεί. Εμείς, επαναλαμβάνω, θεωρούμε ότι η δημοσκόπηση απόλυξε τα στοιχεία, πραγματικά απόλυξε τα στοιχεία, παρόλο που έχει γίνει σε μια χρονική στιγμή με πάρα πολλά προβλήματα των πολιτών και οι πολίτες, ξέρετε, την περιφέρεια Πελοποννήσου δεν την αντιμετωπίζουν ως αυτοδιοικητικό θεσμό. Αυτό έχει να κάνει με το ότι ο κύριος Στατούλης είναι ένας πολιτικός ο οποίος παρεμβαίνει, το ξέρει η κοινωνία, παρεμβαίνει σε όλα τα σοβαρά ζητήματα που αντιμετωπίζει σήμερα η κοινωνία. Αυτή τη χρονική στιγμή λοιπόν, και θέλω να το δείτε κι εσείς, να το δουν και οι τηλεθεατές μας, δείτε τα αποτελέσματα άλλων δημοσκοπήσεων που έχουν να κάνουν με προβλήματα της κοινωνίας, με προβλήματα των κομμάτων, με δημοτικότητες. Δείτε τα αποτελέσματα για την Περιφέρεια Πελοποννήσου και για τον κύριο Τατούλη και τότε πραγματικά θα καταλήξετε στο συμπέρασμα ότι αξίζει τον κόπο ο Περιφερειάρχης του Πελοποννήσου και όλοι οι συνεργάτες του να δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ για να μπορέσουν να γίνονται ακόμα καλύτεροι. Εμείς αυτή είναι η προσπάθειά μας. Ξεκινήσαμε ένα νέο θεσμό σε μια χρονική στιγμή από τις χειρότερες πολιτικά στη χώρα μας και παρόλα αυτά προσπαθούμε. Προσπαθούμε και καταφέρνουμε έργα. Τα σκουπίδια είναι η μεγαλύτερη, θα έλεγα, απόδειξη για την αποτελεσματικότητα του έργου της Περιφερειακής Αρχής. Δεν είναι μόνο αυτό το έργο. Τις επόμενες ημέρες θα δείτε τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Τσεφτάρη, να επισκέφτεται την Περιφέρεια Πελοποννήσου και να ανακοινώνει ένα εξίσου μεγάλο σημαντικό έργο για τον πρωτογενή τομέα και την περιφέρειά μας. Κυρία Νικολάκου, θέλω ένα σχόλιο εγώ, διαφορετικό. Θέλω να μου πείτε, ο κύριος Στατούλης στη δημοσκόπηση προηγείται στην Αρκαδία, που αυτό ίσως θεωρηθεί δικαιολογημένα αφού είναι η πατρίδα του, προηγείται στην Κορινθία και στη Λακωνία, ενώ έπεται στη Μεσσηνία όπου προηγείται ο κύριος Μπένος και στη Λακωνία. Θέλω να μου σχολιάσετε αυτούς τους δύο νομούς και βέβαια κάποιοι που θέλουν να χτυπήσουν και εσάς θεωρούν ότι στη Μεσσηνία, θέλω να μου το εξηγήσετε περισσότερο, επειδή κατάγεστε και από εκεί, γιατί πιστεύετε στους δύο αυτούς νομούς είναι πιο χαμηλά στο ποσοστό και έπεται? Κοιτάξτε να δείτε, η αναφορά στον κύριο Μπένο στη Μεσσηνία και στην κυρία Πατριανάκου στην Λακωνία είναι δύο άτομα. Η κυρία Πατριανάκου είναι νυν βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στη Λακωνία, με ό,τι αυτό σημαίνει για τη συγκεκριμένη περιφερειακή ενότητα. Και ο κύριος Μπένο στη Μεσσηνία γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι είναι ένας πολιτικός ο οποίος έχει συνδεθεί απόλυτα όχι μόνο με τη Μεσσηνία. Ο κύριος Μπένος ήταν και αποτελούσε παράδειγμα ανθρώπου ό,τι αφορά την δημαρχοντία του ενός πολιτικού, ο οποίος είχε κάνει πολύ μεγάλο έργο. Ο κύριος Μπένος έχει διατελέσει υπουργός πολιτισμού και έχει συνδέσει το όνομά του με πάρα πολλές σημαντικές μεταρρυθμίσεις, όπως είναι το πρόγραμμα Ριάννη, όπως είναι τα ΚΕΠ και πάρα πολλά άλλα θέματα. Θα σας πω όμως και πάλι αυτό, ότι η δυναμική του κυρίου Τατούλη, ενός ανεξάρτητου πολιτικού προσώπου στις δύο αυτές περιφερειακές ενότητες, είναι εντυπωσιακή. Δείτε τα αποτελέσματα και πείτε μου εάν μετά ο κύριος Τατούλης, συγκρινόμενος με την κυρία Πατριανάκου, νυν βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στην δική της περιφερειακή ενότητα, ή με τον κύριο Μπένο, ο οποίος προέρχεται από συγκεκριμένο πολιτικό φορέα, μεγάλο αυτοδιοικητικό και πολιτικό στέλεχος, ο κύριος Τατούλης αγγίζει το 20% ως ανεξάρτητος πολιτικός. Σας το λέω αυτό, γιατί ανεξάρτητα αν και ο κύριος Μπένος και η κυρία Πατριανάκου κατά τις πληροφορίες έχουν δηλώσει αν θα κατέβουν ή όχι, δείτε πώς θα διαμορφωθούν τα
τα ποσοστά αυτά όταν θα έχουμε τους υποψηφίους που θα κατέβουν για την περιφέρεια Πελοποννήσου και πώς αναλογικά αυτά τα ποσοστά θα οδηγηθούν στον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου. Εγώ επαναλαμβάνω ότι η περιφέρεια Πελοποννήσου δεν είναι αλαζονική. Εξετάζει πάρα πολύ τα αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων. Οι πληροφορίες που υπήρχαν ήταν ότι στη δημοσκόπηση υπήρχε και άλλο πρόσωπο πολιτικό το οποίο δεν μετρήθηκε και το οποίο δεν παρουσιάστηκε. Αυτό που λέμε εμείς, έτσι όπως παρουσιάστηκε η δημοσκόπηση της εταιρείας ΜΑΡ, με όλες αυτές τις ερωτήσεις, με όλες αυτές τις αναλύσεις, είναι ότι η δυναμική του Περιφερειάρχη Πελοποννήσου και σε ό,τι αφορά το προσωπικό προφίλ του κυρίου Τατούλη, αλλά και του έργου της Πελοποννήσου, είναι εξαιρετικά θετική, χρειάζεται προσεκτικά βήματα και χρειάζεται να συνεχίσουμε να δουλεύουμε με τον ίδιο τρόπο για να μπορέσουμε ακόμα περισσότερο, επαναλαμβάνω, σε αυτή την δύσκολη στιγμή να μπορέσουμε να είμαστε συνεπείς απέναντι στους πολίτες μας. Δεν μπορώ σε καμία περίπτωση να δεχτώ, πραγματικά το λέω αυτό, αυτή την παρουσίαση η οποία ό,τι δεν ψηφίζει τον κύριο Τατούλη σημαίνει αυτόματα ότι είναι κάθετα απέναντί του, χωρίς να κάνει αναφορά ότι υπάρχουν και οι υπόλοιποι υποψήφοι και ότι υπάρχει αναλογία του ποσοστού. Σε όλες ανεξαρτήτως τις κάρτες της δημοσκόπησης προηγείται και σε κάποιες μάλιστα θεαματικά ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου.